Πότε πήγατε να καταθέσετε το εξώδικο, σε ποια εφορία, τι τους είπατε, τι σας είπαν? Έχω καταθέσει εξώδικη εντολή και εξουσιοδότηση και στην εφορία μου και στα ασφαλιστικά ταμεία, ο ΑΕ, και ταυτόχρονα και στις 4 τράπεζες στις οποίες έχω οφειλές. Πάει περίπου χρόνος στην εφορία, στις τράπεζες κάποιοι μήνες. Και στην εφορία, αλλά και στα ασφαλιστικά ταμεία, που έχω καταθέσει εξωδίκως στην εντολή μου και την εξουσιοδότησή μου, υποδεικνύοντας πολύ συγκεκριμένους δικούς μου λογαριασμούς, όπου είμαι τελικός δικαιούχος μεριδίου αυτών, και τους εντέλοντες εξουδετών να εισπράξουμε όποια βεβαιωμένη και καθαρισμένη οφειλή για αυτό. Τι σας απάντησαν? Η απάντηση λοιπόν δεν υπήρξε απάντηση από καμία ούτε εφορείο, ούτε ασφαλιστικό ταμείο, ούτε τράπεζα επί της ουσίας. Δηλαδή, συγκεκριμένα να πάω στο θέμα των τραπεζών. Όταν είχα ενημερώσει ήδη τις τράπεζες πριν να καταθέσω εξώδικη εντολή εξουσιοδότηση και τους είπα ότι έχω ήδη κληρονομικά κεφάλαια όπως τα οποία έχω μερίδιο, το οποίο είμαι τελικός δικαιούχος, και θα σας δώσω εξωδίκως μια εντολή και εξουσιοδότηση να μπείτε να εισπράξετε τις οφειλές μου, μου είπαν βεβαίως και προβλέπετε ως διαδικασία, πότε κύριε Σόζο θα έρθετε να μας δώσετε αυτή την εντολή. Και αν μη τι άλλο, με παραπέμπανε να κάνω και πιο απλά τη διαδικασία. Δηλαδή, δώστε μας απλά τους λογαριασμούς για να σας εξασφαλίσω ότι δεν πρόκειται ποτέ να αμφισβητήσω την εντολή που σας έδωσα και αύριο σας πω γιατί μπήκατε στους λογαριασμούς μου, θα το κάνουμε γραπτός. Βεβαίως κύριε Σόζο, πότε θα έρθετε. Έτσι και έγινε λοιπόν, πήγα κατέθεσα την εντολή μου και την εξουσιοδότηση προκειμένου να μπουν στους λογαριασμούς, τους οποίους έχω μερίδιο και είμαι τελικός δικαιούχος του μεριδίου αυτού, και από τότε που έκανα αυτή την κατάθεση, ποτέ δεν απαντήσαν για την γνησιότητα, την υπαρκτότητα, την ισχύ, την αξία των συγκεκριμένων οικονομικών εργαλείων και του μεριδίου του οποίου είμαι τελικός δικαιούχος. Εξοφλητικό έχετε πάρει? Ακούστε τώρα. Στην συγκεκριμένη περίπτωση, εγώ κρατάω στα χέρια μου όλες τις αποδείξεις της πληρωμής που εγώ έχω. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια μεταξύ μας οφειλή, και οφείλω εγώ σε εσάς, όπως στην τράπεζα ή στην εφορία, έχω τη δυνατότητα να έχω μια απόδειξη πληρωμής και ταυτόχρονα οφείλει να μου δώσει μια απόδειξη ίσπραξης και εξόφλησης. Ναι. Εγώ λοιπόν έχω όλα τα αποδεικτικά στοιχεία της πληρωμής που έχω κάνει, τα οποία δεν τα αρνούνται και αν μη τι άλλο τεκμέρεται ότι έχουν αποδεχτεί την πληρωμή μου και βάσει τη νομοθεσία, δώσουμε έτσι. Από εκεί και πέρα την εξόφληση αρνούνται αυτή τη στιγμή να μου τελικώ. Για ποιο λόγο? Όχι αιτιολογημένο. Αλλά τι σας λέει? Αποδέχονται λοιπόν, όπως και στην εφορία μου, το ίδιο και στην τράπεζα, ότι τα οικονομικά εργαλεία είναι ορθά, είναι σωστά, είναι υπαρκτά στην αξία τους, στην ισχύ τους. Από εκεί και πέρα όμως, από την εφορία μου λένε ότι είναι θέμα Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων να θελήσει να κουμπώσει τους λογαριασμούς αυτούς με το αφημί μου. Άρα δεν φέρουμε εμείς ευθύνη στην εφορία. Ενώ από την τράπεζα, ανόητα, χωρίς νόηση θέλω να πω, με παίρνουν από τα κεντρικά και μου λένε ότι φαίνεται ακόμη η οφειλή σας. Μα εγώ έχω εξοφλήσει. Ναι, λέει, αλλά στο κατάστημα που εσείς εξοφλήσατε όμως, για εμάς για κάποιο λόγο στα κεντρικά φαίνεται ακόμη η οφειλή. Ωραία. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το λύσουν τα κεντρικά με το υποκατάστημα. Γιατί το υποκατάστημα δεν μου απάντησε ποτέ επί της ουσίας ότι η πληρωμή που έκανα δεν είναι εκεί. Να ρωτήσω τώρα, υπάρχουν μαζικές προσέλευσεις ανθρώπων των Ελλήνων έλευσης για αυτό το θέμα. Συνέλευση, με συγχωρείτε. Ελλήνων συνέλευσης. Το θέμα είναι τώρα αν κάτι στραβώσει δηλαδή τι γίνεται. Ποιες είναι οι επόμενες κινήσεις που προβλέπετε να κάνετε? Έχει τελεσυνθήσει, δεν υπάρχει περίπτωση κάτι να στραβώσει. Διότι υπάρχουν και νομοθεσίες οι οποίες υποχρεώνουν τα ασφαλιστικά ταμεία ή τις τράπεζες λόγω του νόμου περί ξεπλήματος του μαύρου χρήματος. Εντός 3 ημερών είναι υποχρεωμένα είτε δημόσια ταμεία είτε τράπεζες, όταν καταθέσει κάποια οικονομικά εργαλεία προς εξόφληση ή οτιδήποτε άλλο, υποχρεώνεται να ελέγξουν στην εγκυρότητα, όπως σας είπα, στην ισχύ, στην αξία, το πόθεν έσχεστο. Τη στιγμή που έχει παρέλθει αυτός ο χρόνος, τεκμέρεται ότι έχουν αποδεχτεί την πληρωμή του. Άρα δεν υφίσταται πλέον, ας πούμε, να αμφισβητήσουμε την πληρωμή την οποία εγώ έχω κάνει. Τώρα, αυτό που θα πρέπει να αναζητήσουμε είναι το γιατί κάποιοι δεν εκδίδουν αυτή τη στιγμή την εξόφληση, την απόδειξη ίσπραξης. Άρα, εσείς αυτό που καταλαβαίνω είναι θεωρείτε ότι όντως έχετε εξοφλήσει το χρέος σας από αυτούς τους λογαριασμούς, απλά δεν έχετε στα χέρια σας το αποδεικτικό. Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Εγώ έχω όλες τις αποδείξεις ότι έχω εξοφλήσει, γι' αυτό και σας λέω δεν θεωρώ. Είμαι βέβαιος, εγώ έχω πληρώσει, έχω εξοφλήσει, το αποδέχονται και αυτοί την πληρωμή μου, αλλά δεν μου εκδίδουν την απόδειξη ίσπραξης ή εξόφλησης. Αυτό λοιπόν είναι θέμα που πρέπει να το λύσουμε αυτή τη στιγμή, γιατί αν μη τι άλλο δεν φέρνουν βάρος σε εμένα, αλλά και στο ελληνικό δημόσιο. Κάποιοι μπλοκάρουν τη διαδικασία υπέρ του ελληνικού δημοσίου. Εδώ λοιπόν είναι τα έγγραφα, η εξώδικη εντολή και εξουσιοδότηση, όπου εγώ εν τέλω και εξουσιοδοτώ είτε τους κρατικούς αλλά και διοικητικούς λειτουργούς μου, ως εντολέας, που αυτή είναι η εντολοδόκη μου και διαχειριστικοί δικοί μου μηχανισμοί, να εκτελέσουν την εντολή μου. Είναι υποχρεωμένοι και βάσει του συντάγματος να εκτελέσουν την εντολή μου
Οπότε εδώ τεκμέρεται, επειδή τους έχουμε και συγκεκριμένη ημερομηνία, δηλαδή εντός 5 ημερών, παρόλο που η νομοθεσία για να ελέγξουν τα οικονομικά εργαλεία ορίζεται εντός 2 ημερών, άρα θα πρέπει να κινηθούν κατά του κομιστή όταν εγώ καταθέσω κάτι κλαστό ή ανύπαρκτο, τη στιγμή που δεν έχει συμβεί απολύτως τίποτα τέτοιο, εντός 5 ημερών τους λέω ότι τεκμέρεται ότι εγώ έχω εξοφλήσει κάθε βεβαιωμένη και καθαρισμένη οφειλή. Και μάλιστα στην εφορία δεν εξοφλώ μόνο τις όποιες οφειλές αυτή τη στιγμή έχουν βεβαιώσει από πλευράς τους στο αφημί μου, αλλά δίνω εντολή και εξοδότηση να εξοφληθεί και το δημόσιο κατακεφαλή χρέος το οποίο με βαραίνει σαν δεν είναι πολίτη. Ξέρω, το γνωρίζω αυτό. Υπάρχουν και κάποιοι που το αμφισβητούν. Το γνωρίζετε. Να αμφισβητήσει ο καθένας έχει δικαίωμα. Αλλά το θέμα είναι ότι ένα στοιχείο καταρρίπτεται με ένα άλλο στοιχείο. Εμείς λοιπόν μιλάμε με στοιχεία και αποδείξεις. Πράγμα το οποίο ακόμη και οι υπηρεσίες ή τραπεζικά ιδρύματα δεν απαντούν επί της ουσίας. Ότι η περιουσία την οποία εγώ επικαλούμε και ότι είμαι τελικός δικαιούχος μεριδίου δεν υφίσταται. Άρα την αποδέχονται και αυτό υποχρεώνονται μέσα από τους νόμους. Και ταυτόχρονα συνοδεύεται η εξώδικη εντολή μου με όλα τα αποδεικτικά έγγραφα του λόγου του αληθές.